ηλιοστασίου, ένα έθιμο που χρονολογείται από το 1822, αναβιώνει στο χωριό Άγιος Δημήτριος Κοζάνης. Πρόκειται για το έθιμο των Μωμόγερων, που συμβολίζει την αναγέννηση της φύσης, αλλά επίσης και τον διαρκή αγώνα των Ελλήνων για ελευθερία και ανεξαρτησία. Από το 1822 χρονολογείται το ποντιακό έθιμο των Μωμογέρων, που αναβιώνει κάθε χρόνο στη διάρκεια του χειμερινού ηλιοστασίου στον Άγιο Δημήτριο της Κοζάνης. Ένα έθιμο με προχριστιανικές ρίζες, φερμένο από τον Πόντο, που έχει ως βασική ιδέα τον θάνατο και την αναγέννηση της φύσης, αλλά επίσης τον διαρκή αγώνα των Ελλήνων για ελευθερία και εθνική ανεξαρτησία. Παρουσιάζεται στην χειμερινή περίοδο, στο χειμερινό ηλιοστάσιο Ιανουάριο-Δεκέμβριο, και ο βασικός του ήρωας είναι ένας θεός. Βασική ιδέα μάλλον όλης της παράστασης είναι ο θάνατος ενός ήρωα ή θεού, ο οποίος πεθαίνει και ξανανασταίνεται. Συμβολίζει δηλαδή τον θάνατο και την αναγέννηση της φύσης. Εκτός από τους 6 ηθοποιούς του Θιάσου, υπάρχουν και 12 φουστανελοφόροι, οι οποίοι φορούν μια διαχρονική ελληνική ενδυμασία. Την περικεφαλαία του Μεγαλέξανδρου, την φουστανέλα των αγωνιστών του 21 και ορισμένα πλουμίδια και στολίδια από την νεοελληνική περίοδο. Συνδυάζουν έτσι όλες τις περιόδους της ελληνικής ιστορίας. Να σημειωθεί ότι όλοι οι ηθοποιοί είναι άνδρες, όπως και στο αρχαίο ελληνικό δράμα. Συμβολίζουν μια εθνική έξαρση, έναν διαρκή αγώνα για εθνική ανεξαρτησία και ελευθερία του γένους. Το έθιμο αυτό στον Πόντο ιδιαίτερα διατηρείται στη Ματσούκα του Πόντου. Η Ματσούκα του Πόντου είναι μια επαρχία νοτιότερα της Τραπεζούντας, και η οποία διαχρηνόταν από την ελληνοπρεπή της παρουσία. Ο χριστιανισμός και ο ελληνισμός στον Πόντο ιδιαίτερα ανδρώθηκε και μεγαλούργησε στη Ματσούκα, εκεί όπου δεν πάτησε σχεδόν τουρκικό ποδάρι. Γινόταν και ορισμένες διαδικασίες στην όλη παράσταση. Γινόταν το κλέψιμο της νύφης. Οι δύο νύφες συμβόλιζαν, η μία την κυρίως της Ελλάδα και η άλλη νύφη συμβόλιζε την Ελλάδα της Διασποράς. Κλέβοντας την νύφη, είχαν την ευκαιρία να μεταδώσουν το έθιμο ή την όλη εκδήλωση και σε άλλα γειτονικά χωριά, αφενός, και αφετέρου πήγαινε μετά ο φουστανελοφόρος και επανέφερε πίσω πάλι την νύφη για να την εντάξει πάλι στο συγκρότημα το χορευτικό. Είναι ένα έθιμο το οποίο προσπαθεί και η σημερινή νεολαία να το διατηρήσει, γιατί συνδέει την αλυσμόνητη πατρίδα και τη σημερινή Ελλάδα. Εσείς τι συμβολίζετε? Εγώ συμβολίζω κάτι από την αρχαιότητα, πώς τον είπαμε το Θεό, αυτό το Διόνυσο, μεταφορικά έχει. Με λίγα λόγια, αυτόν τον ρόλο τον έπαιζε Φαργάνος σε εμάς. Είμαι ο κακός της παρέας. Αυτό συμβολίζει, δηλαδή κλέβω, κάνω, ό,τι μπορεί να ανεβαίνω στις σκεπές, διαβολοσύνες που λένε, αυτό είναι.